Καθώς πληκτρολογούμε, το Word κάνει αυτόματα έλεγχο για σφάλματα ορθογραφίας και το εικονίδιο του ορθογραφικού ελέγχου πάνω στη γραμμή κατάστασης εμφανίζει ένα μολύβι να γράφει σε ένα βιβλίο. Παρατηρήστε ότι αν πληκτρολογήσω το κείμενο «Αυτόματος έλεγχος ορθογραφίας» εμφανίζεται αυτό το μολύβι. Όταν ολοκληρωθεί ο εντοπισμός σφαλμάτων κατά την πληκτρολόγηση, το εικονίδιο του ελέγχου ορθογραφίας εμφανίζει ένα Χ επάνω στο βιβλίο, ενώ τα λάθη υπογραμμίζονται με μια κόκκινη κυματιστή γραμμή. Όταν δεν υπάρχουν σφάλματα, το εικονίδιο του σφάλματος ορθογραφίας έχει ένα σημάδι checkmark, το οποίο σημαίνει ότι το έγγραφο δεν έχει ορθογραφικά και γραμματικά λάθη. Για να χρησιμοποιήσουμε τον αυτόματο έλεγχο ορθογραφίας, θα πρέπει να τοποθετήσουμε το σημείο εισαγωγής οπουδήποτε μέσα στο κείμενο, να μεταβούμε στην καρτέλα Αναθεώρηση και να κάνουμε κλικ στην επιλογή Ορθογραφικός και Γραμματικός έλεγχος. Παρατηρήστε ότι στα δεξιά του παραθύρου εμφανίζεται το παράθυρο διαλόγου Ορθογραφία και με τα εργαλεία που μας δίνει μπορούμε να ξεκινήσουμε τον ορθογραφικό και γραμματικό έλεγχο. Το ίδιο παράθυρο εμφανίζεται αν κάνουμε κλικ στο εικονίδιο του ορθογραφικού και γραμματικού ελέγχου από τη γραμμή κατάστασης. Θα κλείσω όμως τώρα το παράθυρο αυτό για να δούμε ακόμα έναν τρόπο. Μπορούμε να διορθώσουμε επίσης μία λάθος λέξη αν κάνουμε δεξί κλικ πάνω της και από το μενού συντόμευσης να επιλέξουμε τη σωστή λέξη σύμφωνα με αυτές που εμφανίζονται στη λίστα. Μπορούμε επίσης να εφαρμόσουμε ορθογραφικό και γραμματικό έλεγχο μόνο στο επιλεγμένο κείμενο. Ο αυτόματος έλεγχος ορθογραφίας είναι ένα χρήσιμο εργαλείο και διορθώνει μεμονωμένες λέξεις που έχουν πληκτρολογηθεί λάθος, αλλά συχνά θα χρειαστεί να ελέγχουμε ολόκληρο το κείμενο ή μια ενότητα κειμένου. Το παράθυρο διαλόγου Ορθογραφία διορθώνει το επιλεγμένο κείμενο ή ολόκληρο το έγγραφο για να εντοπίσει κάποιο σφάλμα. Στη συνέχεια, από την καρτέλα Αναθεώρηση, θα επιλέξω πάλι Ορθογραφικός και Γραμματικός έλεγχος. Αμέσως στα δεξιά του παραθύρου ανοίγει το παράθυρο διαλόγου Ορθογραφία. Το λάθος εμφανίζεται στο επάνω μέρος του παραθύρου και επίσης φαίνεται επιλεγμένο μέσα στο έγγραφο. Επίσης, μια λίστα πιθανών επιλογών διόρθωσης εμφανίζεται μέσα στο πλαίσιο του παραθύρου. Οι διορθώσεις μπορούν να επιλεγούν μέσα από τη λίστα. Αν κάνω κλικ μέσα σε μια λέξη που εμφανίζεται λανθασμένη, αμέσως η λίστα αυτή ανανεώνεται και εμφανίζονται οι λέξεις που σχετίζονται με τη λανθασμένη λέξη στην οποία τοποθέτησα το δρομέα. Σε περίπτωση που υπάρχει η ίδια λέξη δύο συνεχόμενες φορές, δηλαδή αποτελεί επαναλαμβανόμενη λέξη μέσα στο κείμενο, θα εντοπιστεί και αυτή από τον ορθογραφικό έλεγχο του Word σαν ορθογραφικό σφάλμα. Όπως για παράδειγμα η λέξη που μέσα σε αυτό το έγγραφο. Κατά τη διάρκεια του ορθογραφικού ελέγχου, μόλις το Word επιλέξει για να διορθώσει τη λέξη αυτή, εμφανίζεται στο παράθυρο ορθογραφίας το κουμπί παράβλεψη μία φορά και το κουμπί διαγραφή. Αν θέλουμε να διατηρηθεί επαναλαμβανόμενη λέξη, θα πρέπει να κάνουμε κλικ στο κουμπί παράβλεψη μία φορά. Ενώ αν θέλουμε να διαγραφεί, θα πρέπει να κάνουμε κλικ στο κουμπί διαγραφή. Επίσης μπορούμε να κάνουμε δεξί κλικ επάνω στην επαναλαμβανόμενη λέξη και να επιλέξουμε διαγραφή επαναλαμβανόμενης λέξης ώστε να τη διαγράψουμε. Θα πρέπει όμως να αναφέρω εδώ ότι δεν θεωρούνται επαναλαμβανόμενες δύο ίδιες λέξεις όταν μεταξύ τους υπάρχει κάποιο σημείο στίξης όπως παύλα ή κόμμα. Σε αυτό το σημείο θα κάνω κλικ στο κουμπί διαγραφή για να διαγράψω την επαναλαμβανόμενη λέξη. Στη συνέχεια το Word συνεχίζει τον ορθογραφικό έλεγχο στις υπόλοιπες λέξεις, όπως για παράδειγμα στη λέξη εντολών. Τώρα λοιπόν υπάρχουν αρκετά κουμπιά στο παράθυρο Ορθογραφία. Αν επιλέξουμε παράβλεψη μία φορά, η λέξη θα διορθωθεί μόνο στο τρέχον έγγραφο. Όταν όμως ανοίξουμε ξανά το Word, θα εμφανίζεται λανθασμένη. Αν επιλέξουμε παράβλεψη όλων, η λέξη δεν θα διορθωθεί και το ίδιο θα γίνει και στα υπόλοιπα έγγραφα που έχουμε ανοιχτά αν υπάρχει μέσα σε αυτά. Όταν όμως ανοίξουμε ξανά το Word, θα εξακολουθεί να εμφανίζεται λανθασμένη. Αν επιλέξουμε αλλαγή, θα αντικαταστήσουμε τη λανθασμένη λέξη με την επιλεγμένη λέξη από τη λίστα του παραθύρου Ορθογραφία. Ενώ αν επιλέξουμε αλλαγή όλων, θα αντικαταστήσουμε τη λανθασμένη λέξη σε όλο το έγγραφο, δηλαδή όπου και να εμφανίζεται μέσα σε αυτό. Εγώ για αυτό το παράδειγμα θα επιλέξω αλλαγή. Στη συνέχεια το ίδιο θα κάνω και για τις υπόλοιπες λέξεις, επιλέγοντας κάθε φορά την κατάλληλη λέξη από το πλαίσιο, αλλά και κάνοντας κλικ στο κατάλληλο κουμπί.
Μόλις ολοκληρωθεί ο έλεγχος, το Word εμφανίζει ένα μήνυμα το οποίο μας λέει ότι ο ορθογραφικός και γραμματικός έλεγχος ολοκληρώθηκαν. Τώρα θα πατήσω OK για να κλείσει το παράθυρο. Μπορούμε επίσης να προσθέσουμε τις λέξεις που θέλουμε στο λεξικό του Word. Συνήθως αυτό συμβαίνει με διάφορα ονόματα. Για παράδειγμα, αν πληκτρολογήσω το όνομα Ανδριανάκος και στη συνέχεια αν πατήσω μια φορά το πλήκτρο Spacebar, παρατηρήστε ότι αυτή η λέξη επισημαίνεται ως λανθασμένη. Πολλές φορές το Word εμφανίζει ως λανθασμένες ορισμένες σωστές ορθογραφικά λέξεις επειδή απλώς δεν υπάρχουν στο ενσωματωμένο λεξικό του. Πολύ συχνά, όπως είπα, αυτό συμβαίνει με τα κύρια ονόματα ανθρώπων, με τεχνικούς όρους και άλλα πολλά. Για να μην συμβαίνει αυτό, μπορούμε να προσθέσουμε τη λέξη που δεν υπάρχει στο κύριο λεξικό του Word, ώστε να μην ξαναεμφανιστεί ως λανθασμένη. Για να γίνει αυτό, θα πρέπει να κάνουμε δεξί κλικ επάνω στη λέξη και να επιλέξουμε προσθήκη στο λεξικό. Ή από την καρτέλα αναθεώρηση, να κάνουμε κλικ στο εργαλείο Ορθογραφικός και Γραμματικός έλεγχος και από το παράθυρο Ορθογραφία να επιλέξουμε προσθήκη. Παρατηρήστε τώρα ότι η κόκκινη υπογράμμιση εξαφανίστηκε κάτω από τη λέξη και επίσης η λέξη αυτή θα διορθώνεται σε περίπτωση που πληκτρολογηθεί λάθος.